Πάμε στην Κορίνα Γεωργίου στην αίθουσα ειδήσεων, διότι. Καλό μεσημέρι, Κορίνα. Καλό μεσημέρι. Επανήλθε ο κύριος Φάουτσι με το θέμα. Με μια πολύ ενδιαφέρουσα συνέντευξη στο CNN. Η οποία κάνει το γύρο του κόσμου, πρέπει να σας πω, διότι όπως αντιλαμβάνεστε, οι Ηνωμένες Πολιτείες συχνά δείχνουν και το δρόμο στις υπόλοιπες χώρες και στον υπόλοιπο πλανήτη για το πώς πρέπει να γίνει η διαχείριση της πανδημίας. Ο Άντονι Φάουτς, λοιπόν, ανέφερε μεταξύ άλλων πως υπάρχει ένα, παραμένει ανοιχτό το ενδεχόμενο η χρήση της μάσκας να γίνει υποχρεωτική ακόμη και για τους πλήρως εμβολιασμένους πολίτες για τους εσωτερικούς χώρους. Αυτό είναι κάτι το οποίο δεν έχει ανατραπεί. Ναι, στην Αμερική δεν είναι υποχρεωτική η χρήση μάσκας σε όλους τους εσωτερικούς χώρους. Και μιλάμε και για τους πλήρως εμβολιασμένους, Γιώργο. Δεν μιλάμε για τους ανεμβολίαστους. Σωστά. Που σε άλλες χώρες εφαρμόζεται η υποχρεωτικότητα της χρήσης μάσκας σε εσωτερικούς χώρους και σε άλλες όχι. Εδώ μιλάμε για τους πλήρως εμβολιασμένους. Και μάλιστα εν μέσω της μετάλλαξης Δέλτα, η οποία σαρώνει τον κόσμο, ο Άντονι Φάουτσι ανέφερε πως υπάρχουν αρκετές περιοχές των Ηνωμένων Πολιτειών, όπως για παράδειγμα είναι το Σικάγο, το Λος Άντζελες, η Νέα Ορλεάνη, περιοχές που οι ίδιες εφαρμόζουν το μέτρο της υποχρεωτικότητας της μάσκας, ακόμη και για τους εμβολιασμένους πολίτες. Και ανοίγει λοιπόν τη συζήτηση αυτό να εμφαρμοστεί και σε μεγαλύτερο ποσοστό. Νούμερο ένα, η μάσκα. Ένα. Νούμερο δύο, τρίτη δόση. Αυτή παραμένει ανοιχτό το ενδεχόμενο. Συζητείται όλο ένα και πιο έντονα πια. Το άφησε νομίζω εντελώς ανοιχτό ο κ. Φάουτσι. Η τρίτη δόση θα έρχεται όλο ένα και πιο κοντά. Σε πρώτη φάση αναφέρθηκε στους ανοσοκατασταλμένους, στις ειδικές κατηγορίες πολιτών, οι οποίοι πάσχουν από ειδικά νοσήματα, όπως για παράδειγμα είναι οι μεταμοσχευμένοι ασθενείς ή άνθρωποι που έχουν αυτοάνοσα νοσήματα. Αυτοί λοιπόν πιθανότητα να χρειαστούν τρίτη δόση, την αναμνηστική δόση όπως θα λέγαμε, ενώ ανέφερε ωστόσο πως υπάρχουν διάφορες μελέτες οι οποίες ανοίγουν την συζήτηση και για την τρίτη δόση στις υπόλοιπες κατηγορίες πολιτών, σε όλους μας δηλαδή. Και αυτό είναι κάτι το οποίο μελετάται για να δούμε ποια είναι η ανοσοαπόκριση Μα ακόμα δεν έχουμε σαφή εικόνα. Ναι. Έχουμε έρευνες που βγαίνουν η μία μετά την άλλη. Αλήθεια. Και λένε 6 μήνες διάρκεια ζωής του εμβολίου, να το πω έτσι, 8 μήνες προστασία. Δεν το ξέρει κανένας. Παίζουν με τα ποσοστά, κανείς δεν ξέρει με απόλυτο τρόπο. Η συζήτηση γίνεται για το πότε θα πρέπει να υπάρξει η τρίτη δόση. Όχι για το εάν, για το πότε. Μα έτσι όπως φαίνεται από τον τρόπο που μιλούν οι ειδικοί, μάλλον είναι προδιαγεγραμμένο έστω για κάποιες ειδικές κατηγορίες πολιτών. Να κλείσω λέγοντάς ότι ο Άντονι Φάουτσι ανέφερε πως το 50% των Αμερικανών πολιτών δεν είναι πλήρως εμβολιασμένοι. Δεν είναι πλήρως εμβολιασμένοι, έχουν πολύ μεγάλο πρόβλημα σε αρκετές πολιτείες. Κορίνα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.